Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, είστε καλά? Σήμερα θα κάνω ένα βίντεο στο οποίο θα προσπαθήσω να πάρω συνεχόμενες νίκες με όλα τα pirate skin. Δηλαδή, άμα χάσω, άμα παίξω με όλα τα skins και χάσω το τελευταίο, θα πάω πάλι από την αρχή. Λοιπόν, αυτό θα το παίξουμε στο Brawl Ball, στο κανονικό Brawl Ball. Και λοιπόν, ας αρχίσουμε. Θα αρχίσουμε τον Colt, όπου θα είναι ο πιο δύσκολος, πιστεύω, επειδή τον έχω prestige, τους άλλους δεν τους έχω prestige. Οπότε, ας δούμε πώς θα πάει το πρώτο παιχνίδι, μακάρι να μην χάσω το πρώτο παιχνίδι. Θα δούμε. Λοιπόν, ναι, με βάζει με λίγο καλούς αντιπάλους, αλλά για μένα τουλάχιστον καλούς. Λοιπόν, πάει το πρώτο γκολ, το βάλει Edgar. Άλλο ένα για να νικήσουμε το πρώτο παιχνίδι. Και συνεχίζουμε. Τόλουσα λίγο εδώ πέρα. Αλλά βάλαμε και το δεύτερο γκολ. Κουβάλισαν λίγο τα randoms, αλλά τουλάχιστον όχι όλα τα random, δεν είναι όλα τα randoms κακά. Anyway, συνεχίζουμε με τον επόμενο brawler, ο οποίος θα είναι, νομίζω είναι περιμένετε λίγο να τον βρω. Ναι, είναι ο Poco. Στο οποίο και αυτό πήρα. Εν τω μεταξύ, άμα δείτε και το προηγούμενο, χάλασα όλα τα 520 gems μου χθες για να τα αγοράσω όλα τα skins. Και χάλασα και 1500 blinks off camera για να αγοράσω και ένα ακόμα. Ναι, λοιπόν, παιδιά, έχει γίνει μια βλακία, έχει λίγο κοπεί το βίντεο. Το ξανά άρχισα λίγο, ενώ ήμουν αμέσως στο game, αλλά δεν πειράζει. Βάλαμε το πρώτο γκολ, όπως είδατε. Και περιμένουμε τώρα. Ευτυχώς ο Global δεν παίζει, οπότε πέθανα, ναι. Δεν είμαι και ο καλύτερος, αλλά οκ. Τέλος και ο δεύτερος παίχτης. Τώρα πάμε στον τρίτο παίχτη, ο οποίος περιμένετε, είναι, να δούμε, ο Καρλ. Με τον Καρλ έχω δύο skins, οπότε έχω αυτό και αυτό. Οπότε θα παίξω πρώτα με αυτό εδώ πέρα και μετά θα παίξω και με το επόμενο skin. Τώρα έχουμε 2 στα 2 νίκες, πάμε για 3-3. Μακάρι να μην χάσω. Ωραία. Βάλανε το πρώτο γκολ. Συνεχίζουμε για το δεύτερο. Ναι, πέθανα. Τουλάχιστον βάλαμε και το επόμενο γκολ. Πάμε με 3 νίκες. Ναι, δεν κάνω τίποτα, οι randoms με κουβαλάνε λίγο, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, συνεχίζουμε με το δεύτερο skin του Καρλ. Λοιπόν, παιδιά, 3 επέστρεψα. Πάμε για 4. Κάτι είχε γίνει. Ο αδελφός μου έκανε κάτι. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε με το δεύτερο skin του Καρλ. Πάμε για τα συνεχόμενα wins. 3-3 έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Πάμε για το 4-4. Και αυτό. Λοιπόν, πιστεύω ότι έχω και καλούς συμπαίχτες. Μακάρι τουλάχιστον να παίξουν καλά.
Ναι, εντάξει. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ζικίλ. Και πάω και για το δεύτερο και πάω και για το πρώτο γκολ. Πήγα από δεύτερο. Πρώτο γκολ, τέλος. Τώρα για το δεύτερο γκολ. Χάραμε λίγο που φώναξα. Κάτι έγινε. Λοιπόν. Ωραία. Πάει και το δεύτερο γκολ. Λοιπόν, συνεχίζουμε με τον επόμενο παίχτη. 3-3 νίκες. Πάμε για 4-4. Μακάρι να νικήσω. Φάγαμε ένα γκολ, μακάρι να μην φάμε άλλο. Δεν θέλω να χάσω. Εντάξει, χάσαμε. Δεν πειράζει, GG's. Πάμε πάλι όλα από την αρχή. Λοιπόν, αρχίζουμε πάλι με Colt. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ωραία φίλε, πήγα λίγο off. Δεν πειράζει. Εδώ που σου τώρα στην ώρα, θα μπορούσα να το είχα βάλει πιστεύω. Αλλά πάμε τώρα μπας και το νικήσουμε. Πέθανα. Λοιπόν, θα το χάσουμε για αυτό το μάτς από ό,τι φαίνεται. Ναι, είναι και τόξι και άλλοι. Anyways. Δεν ήθελα play again. Αλλά τώρα δεν πειράζει. Ωραία. Στο επόμενο μάτς τώρα. Εντάξει, αυτούς πιστεύω τους έχουμε. Τέλεια. Λοιπόν, μέσα το βάλα. Πρώτο γκολ σε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, λοιπόν, τελείωσε το πρώτο μάτς. Νικήσαμε. Πάμε πάλι για το δεύτερο, το οποίο είναι πάλι 2 λεπτά να τον βρω Πόκο. Το δύσκολο επίσης είναι κιόλας ότι σε μερικούς παίχτες δεν τους έχω max, όπως παράδειγμα τον Πόκο, οπότε θα είναι λίγο πιο δύσκολο. Αλλά πιστεύω και πάλι το έχω.
Τέλειο, το γλιτώσαμε, το γκολ. Λοιπόν, όλος έμεινε πίσω. Το έβαλα τέλειο. Πάμε λίγο. Τσάμπα χάλασα τη σούπερ που πριν. Δεν πειράζει. Πάτε τον, ωραία. Τέλεια, το βάλαμε και το δεύτερο. Συνεχίζουμε με τον επόμενο παίχτη, ο οποίος είναι ο Καρλ. Έχουμε 2 wins πρέπει να κάνουμε με τον Καρλ. Ενάτος ο Καρλ. Πάμε για τα wins. Κατά λάθος έπαιξαμε το πρώτο με τον μπλε skin και μετά θα παίξουμε το κόκκινο. Δεν πειράζει. Δεν επηρεάζει αυτό. Πιστεύω τους έχουμε. Εντάξει. Αυτό. Το πρώτο γκολ, πάμε και για το δεύτερο. Και το δεύτερο γκολ, άμα το βάλει επιτέλους ο άλλος. Το έβαλε. Λοιπόν, πάμε με το δεύτερο skin του Καρλ. Λοιπόν, παιδιά, επέστρεψα. Κάτι είχε γίνει. Ο αδερφός μου έκανε κάτι. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε με το δεύτερο skin του Καρλ. Πάμε για τα συνεχόμενα wins. 3-3 έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Πάμε για το 4-4. Και αυτό. Λοιπόν, πιστεύω ότι έχω και καλούς συμπαίχτες. Μακάρι τουλάχιστον να παίξουν καλά. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ζικίλ. Και πάω και για το δεύτερο και πάω και για το πρώτο γκολ. Πήγα από δεύτερο. Πρώτο γκολ, τέλος. Τώρα για το δεύτερο γκολ. Συγγνώμη λίγο που φώναξα. Κάτι έγινε. Λοιπόν, ωραία. Πάει και το δεύτερο γκολ. Λοιπόν, συνεχίζουμε με τον επόμενο παίχτη. Λοιπόν, παιδιά, πάλι επέστρεψα. Έχω τον αδερφό μου τώρα, κάνει κάτι βλακίες. Λοιπόν, τελείωσαμε το Καρλ όπως σας έδειξα. Τώρα προχωράμε με, άμα θυμάμαι καλά, 2 λεπτά να το βρω. Λοιπόν, επειδή τώρα έχω ξεχάσει λίγο τους παίκτες, πάω λίγο στα skins. Να δω σε ποιους παίκτες έχω. Σε όλους έχω, αλλά ποιοι έχουν. Έχω τελειώσει με τον Καρλ, τον Colt, με τον Καρλ, τον Colt και τον Poco. Πρέπει να πάω ακόμα με τον Barley, τον Doug και τον Jean. Και τον Ruff δεν τον έχω, ποτέ δεν μπορώ. Λοιπόν, ο επόμενος είναι ο Doug, όπως λέγεται. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, μακάρι να τους νικήσουμε, δεν ξέρω.
Πάμε να δούμε πώς εξελιχθεί το μάτς. Πέρα παίρνω την μπάλα. Πέθανα. Τι πιο λογικό, αλλά εντάξει. Το βάλανε. Ο Darkness. Πέθανα, εντάξει. Λοιπόν, εύκολο αυτό το μάτς. Γενικά τελείωσε γρήγορα. Οπότε πάμε στο επόμενο. Δεν θέλω και να μιλάω πολύ. Δεν ξέρω τι θα γίνει στο επόμενο. Μπορεί και να χάσω. Αλλά εντάξει, συνεχίζουμε. Barley μετά. Συνεχίζουμε με Barley. Να δούμε πώς θα πάει. Πάντως το skin του Barley πιστεύω για μένα είναι από τα καλύτερα skin, pirate skin. Από τα δύο καλύτερα παράγω. Εμένα μου αρέσουν περισσότερο του Colt και του Barley. Λοιπόν, γκολ. Βάλαμε, ωραία. Λοιπόν, και το δεύτερο γκολ. Συνεχίζουμε με το τελευταίο brawler. Μακάρι να νικήσω. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα νομίζω. Τελευταίος brawler είναι η Jean. Ο Jean, συγγνώμη. Αρχίζουμε. Λοιπόν, βάλαμε το πρώτο γκολ. Έβαλε η Star Nova το πρώτο γκολ. Ο Κάιθεν, να πω όσο και να λέγεται. Λοιπόν, και το δεύτερο γκολ. Τελείωσε το match. Οπότε τέλειωσε το πρώτο βίντεο. Μου πήραν 3 προσπάθειες για να το τελειώσω όλο. Οπότε παιδιά, λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κλείνω. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Κάντε ένα subscribe και ένα like αν σας άρεσε. Και αυτό. Τα λέμε παιδιά. Γεια σας.